Καλιφόρνια. Η πολιτεία σταθμός όλων των προφίλ μου. Αυτό το μέρος που από εκεί ξεκινάει όλη η παράνοια. Και η πολιτεία που μου έχει καταστρέψει τον ύπνο εδώ και περίπου 3 χρόνια. Στην Καλιφόρνια, λοιπόν, εν μία νυχτή αφαίρεσαν όλες τις πινακίδες αναστροφής. Ναι. Δείτε αυτό το βίντεο λίγο και επανέρχομαι. Is that these U-turn signs were still up, and at first, they seem a little, oh, okay, it's just a no U-turn sign. But when you learn the history of it and you realize that these were used to profile gay people, it's so important that we have these removed. Αυτό που παρακολουθήσατε είναι πέρα για πέρα αληθινό, μπορείτε να το ψάξετε και μόνοι σας. Η LG-LED 40 inch κοινότητα απέτησε να αφαιρεθούν όλες οι πινακίδες αναστροφής επειδή τους προσβάλλουν. Εσωτερικές πληροφορίες που έχω αναφέρουν τα εξής. Ετοιμάζονται να αφαιρεθούν όλες οι διαβάσεις πεζών, γνωστές και ως zebra lines. Γιατί πρέπει να παραμείνουμε φιλόζωοι. Δεν με νοιάζει πως θα περάσει απέναντι, πέτα. Επίσης θα αφαιρεθούν όλες οι πινακίδες stop. Γιατί ποιος είσαι εσύ κράτος που θα με σταματήσεις από εκεί που θέλω να πάω. Τέλος, και πιο σημαντικό απ' όλα, θα αφαιρεθούν όλες οι πινακίδες που σε στέλνουν υποχρεωτικά δεξιά. Για ευνόητους λόγους. Βασικά τώρα που το καλοσκέφτομαι, θα μπορούσε να απαγορευτεί γενικά η λέξη δεξιά. Και άμα για κάποιο λόγο θες να πας από εκεί, θα κάνεις 3 φορές αριστερά. Για να το εμπεδώσεις. Αυτά από μένα.